Έχω φωτογραφία εδώ. Πώς φαίνεται εδώ το ντουμάνι? Γεια σου μωράκλα μου. Το ντουμάνι φτάνει στο ταβάνι. Δώσε πόνο. Και κοίτα ρε. Βλέπω, έλα έφυγε. Να μπω στη μεσαιωρίδα, κοίτα. Ναι, έφυγες. Η συνοδηγάρα είναι, η συνοδηγάρα. Μαλάκα δεν το ντουμάνι, ρε μαλάκα, δεν βλέπουμε μπροστά μας, ρε μαλάκα, δεν βλέπουμε μπροστά μας. Άφησε το λίγο αποστασία, άφησε. Καρκίνο πλάνα. Φέρε μια Κυπριακή. Ναι, φέρε. Γεια σου μια Κυπριακή. Γιουρούσι κάνα, γιουρούσι. This is Κυπριακή πίτα. Κυπριακή πιταρούλη. Μαλάκα. Καλά πάμε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα.